Αυτό κάνει τρόμπα. Στα ιταλικά τρομπέτα. Βλέπετε που παρεξηγείτε όλοι, Ένα θερμό χειροκρότημα για το Σωτήρι Τρόμπα Πέπερα. Πώς γίνεται οι τρόμπες να έχουν επιτυχία πάντα, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Στην Ελλάδα ζούμε. Σωστά, grazie. Λοιπόν, άλλη μία έτσι. Grande και πούτα, Ωραία, όχι σαν έχει μπει μέσα μας τη φούτα. Να το βάλουμε πιο έξω, σαν να το βλέπουμε και να τρομάζουμε με το που έρχεται, Grande πούτα! Αυτό θέλουμε να πούμε. Εντάξει, μεγάλη βρώμα. Πολιτικό σύστημα στα Ιταλικά, δηλαδή, έτσι. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, το έχω ξαναδεί. Και ένα, και δύο, και τρία. Grande! Και uno, due, tre. Πούτα! Γιατί οι άντρες φωνάζουνε πούτα, μόνο δεν μπορούν να καταλάβουν. Έχουμε κάποιους άλλους εδώ, Εξαιρετικά.